Επιστρέφουμε στην άσκηση των παρουσιολογίων, γιατί βλέπω ότι υπάρχει ενδιαφέρον και υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις από διάφορους ανθρώπους που παρακολουθούν τα βίντεο. Οπότε πάμε να δούμε δύο κυρίαρχες περιπτώσεις σε μορφές παρουσιολογίων και πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε σε κάθε περίπτωση την πληροφορία. Οπότε πάμε από το 0, θα το ξεκινήσουμε με ένα καθαρό spreadsheet, να φτιάξουμε ένα παρουσιολόγιο από το 0, ώστε ακολουθώντας το βίντεο να μπορείτε να φτιάξετε και εσείς το ίδιο και να μην ψάχνετε αρχεία κτλ. Οπότε, σε κάθε παρουσιολόγιο, προφανώς έχουμε να μιλήσουμε για employee ή για συνεργάτη σε κάθε περίπτωση. Ας δώσουμε κάποια τυχαία ονόματα, τα πιο συχνά ονόματα που προκύπτουν, Γιάννης, Γιώργος, Άννα, Κώστας. Αυτά λοιπόν είναι τα πιο τυχαία ονόματα και πάμε να βάλουμε μερικές ημερομηνίες. Ας πούμε ότι ξεκινάνε οι ημερομηνίες από σήμερα. Control και ερωτηματικό για τη σημερινή ημερομηνία και μπορούμε να τραβήξουμε εύκολα την ημερομηνία και να δούμε την εξέλιξη των ημερών στη συνέχεια. Ας βάλουμε λίγο παραπάνω από μια εβδομάδα και θα δούμε γιατί. Οπότε εδώ με τη συντόμευση Alt-H-O-I πάμε στο Auto Fit στα columns και τώρα θα πιάσουμε τα δεδομένα είτε με το ποντίκι είτε με όποιον άλλο τρόπο με shift και τα λοιπά και θα πούμε τι θέλουμε εδώ πέρα. Θέλουμε να μας παράξει ένα απλό σενάριο από 0 ώρες για τις μέρες που έχουν ρεπό ας πούμε μέχρι 8 ώρες. Ας πούμε ότι δεν θα έχουμε υπερορίες σε αυτό το σενάριο. Οπότε θα πούμε ότι είναι ίσον. Θα βάλουμε την συνάρτηση για να παράξουμε τα dummy δεδομένα για να μην ψάχνουμε τώρα. Θα βάλουμε rand between, θα μας φέρει έναν ακέραιο αριθμό random μεταξύ του bottom που θα είναι το 0 και του top που θα είναι το 8, συμπεριλαμβανομένων και των άκρων αυτών και θα πατήσουμε Ctrl Enter για να κάνει populate όλα τα κελιά. Οπότε με Ctrl Copy, Ctrl Alt V για Paste Special, Values και πατάμε ένα OK. Τώρα αυτά έχει φύγει η φόρμουλα και έχουν μείνει οι σταθεροί αριθμοί. Και επειδή θέλαμε να δούμε και την περίπτωση με τα null, θα διώξουμε και τα μηδενικά, γιατί ποιος σε ένα παρουσιολόγιο καταχωρεί τα μηδενικά, κανείς, μόνο όταν υπάρχει ενδιαφέρον. Οπότε με Ctrl και H που είναι το replace, θα συμπληρώσουμε το find what, θα βάλουμε 0 και replace το κενό. Οπότε replace all, μας έχει διώξει μας λέει πόσα ήταν, 6 replacements, πάρα πολύ ωραία. Πατάμε ένα escape να φύγει το marching ants, οπότε τώρα πάμε να το κάνουμε αυτό table για να το εκμεταλλευτούμε και να κάνουμε το transpose όπως είχαμε κάνει σε μια άλλη άσκηση. Οπότε εδώ θα πούμε Ctrl-A, Ctrl-Tab για να φτιάξουμε το πίνακα. Μας λέει ο πίνακας έχει headers, οπότε μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε. Δεν θέλουμε να μας φτιάξει αυτόματα κάτι. Αν ήταν κάτι που θέλαμε να το έχουμε και οπτικά όμορφο, θα βάζαμε κεντρική στοίχηση και θα δίναμε και δύο δεκατικά για να έχουμε τις μισές ώρες κτλ. Οπότε, έχουμε τον πίνακά μας έτοιμο. Αν βάζαμε και το first column, θα μπορούσαμε να κάνουμε bold το first column. Θα μπορούσαμε να βάλουμε total row, άμα θέλαμε να εμφανίσουμε αναμέρα και ούτω καθεξής. Σε κάθε περίπτωση. Τώρα έχουμε τον πίνακά μας. Οπότε, εδώ, σε καθημερινή χρήση, τι θα κάναμε view, freeze panes, και επιλεγμένο το πρώτο κελί δεδομένων και όχι κεφαλίδας ή ονομάτων, θα βάζαμε freeze panes και θα μπορούσαμε να πάμε προς τα δεξιά, χωρίς να χάνουμε το όνομα, και προς τα κάτω, άμα ήταν μεγαλύτερη λίστα των ονομάτων, χωρίς να χάνουμε την ημερομηνία στο πάνω μέρος. Οπότε, τι γίνεται αν θέλουμε να βάλουμε την επόμενη εβδομάδα, τραβάμε την ημερομηνία, ιδανικά θα πιάσουμε 2 για να καταλάβει το Excel την σειρά. Λογικά εδώ δεν πρέπει να το έχει καταλάβει και είναι αναμενόμενο. Γιατί συνέβη αυτό? Γιατί όταν βάζουμε ημερομηνίες στις κεφαλίδες ενός πίνακα, πάβουν να είναι αριθμητικά αποτελέσματα και είναι text. Οπότε τα χειρίζεται σαν text και έκανε προόδους των text. Οπότε τι έκανε? Χρησιμοποίησε 27 Τετάρτου, 28 Τετάρτου σταθερά και έβαλε 25, 26, 27 για να προχωρήσει το τελικό νούμερο. Ήταν σαν να λέγαμε ότι είναι το item 1, item 2 κτλ. Οπότε κάνουμε delete εδώ
Και θα πάμε και θα γράψουμε την επόμενη ημερομηνία ή όσες ημερομηνίες θέλουμε. Ας πάρουμε αυτό για ευκολία. Copy, paste. Τραβάμε τις ημερομηνίες για να μπορούμε να τις δανειστούμε στο πίνακα. Και κάνουμε ένα Ctrl-X. Πάμε εδώ, Ctrl-V και αμέσως τις προσέθεσε και αυτές τις ημερομηνίες στον πίνακα και είναι διαθέσιμες για καταχώρηση. Τώρα, τι είχαμε πει, ότι θέλουμε να δίνουμε γενικά ένα όνομα στους πίνακες μας. Πώς το κάνουμε αυτό? Formulas, Name Manager. Αυτό το table θα το πούμε ότι είναι ένας πιθανότατα log table. Θα πατήσουμε OK για να μπορούμε να το χειριστούμε. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα εδώ, για να κάνουμε το unpivot που κάναμε στην προηγούμενη άσκηση, πάλι τα ίδια. From table range. Ωραία. Πιάμε την πρώτη κολόνα. Transform. Πάμε στο unpivot other columns, ούτως ώστε να μην έχει ονομαστικά μία της κολόνες, γιατί δεν ξέρουμε πώς θα είναι οι ημερομηνίες και θέλουμε να είναι δυναμικό. Αυτό εδώ το πεδίο μπορούμε να το πούμε date, αφού αντιπροσωπεύει τις ημερομηνίες. Και το δίπλα πεδίο είναι effort για εμάς. Ωραία. Τώρα, το effort θα μπορούσαμε να το βάλουμε και σαν decimal για να προβλέψουμε και τα μισά που θα έρθουν στο μέλλον. Το date θα το βάλουμε σαν date, οπότε το πήγε δεξιά το αναγνωρίζει και το employee παραμένει text, είναι μια χαρά. Εδώ το query αυτό θέλουμε να το πούμε ότι είναι log table, αλλά αυτή τη φορά είναι transposed. Οπότε γιατί έχουμε μεταφέρει, βασικά είναι unpivoted, το όχι transposed, λάθος. Άρα εδώ θα πούμε ότι είναι unpivoted. Πιθανότατα τα θέλει δύο τάφ, αλλά θα δούμε. Ωραία. Και κάνουμε close and load to. Εδώ θα φτιάξουμε μόνο το connection και θα το προσθέσουμε στο data model. Γιατί? Για να μπορούμε να εκμεταλλευτούμε το ίδιο connection σε πολλαπλά pivot tables. Πάμε να δούμε τώρα τι pivot tables θα μπορούσαμε να φτιάξουμε. Θα μπορούσαμε, ας πούμε, σε ένα άλλο sheet που είναι το dashboard. Στην προηγουμένη τώρα θα το κρατήσουμε εδώ για να δείξω τις περιπτώσεις. Αυτό είναι το type 1. Και θα πούμε ότι εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο, θέλω να μου κάνεις insert pivot table from data model. Existing worksheet. Τι θέλουμε να φέρουμε? Θέλουμε να φέρουμε το date και θέλουμε να φέρουμε το effort ανά employee. Οπότε εδώ, αν γκρουπάρουμε και αυτό εδώ το στοιχείο σε quarters, years κτλ. Ας κρατήσουμε years και months. OK. Μπορούμε να δούμε στο σύνολο πόσες ώρες έχει δουλέψει ο καθένας στον μήνα. Αν είχαμε παράπανο μήνες θα μας έδειχνε και τους υπόλοιπους μήνες. Ή θα μπορούσαμε να πούμε ότι εδώ στο φίλτρο που έχουμε filter, date filters και να διαλέξουμε τις ημερομηνίες που είναι ίσες με ή κάποια πριν ή μετά, να δούμε πριν το τέλος του μήνα ή μετά την αρχή του τρέχοντος μήνα για να δεις σε εξέλιξη μήνες κτλ. Οπότε, αυτό είναι το ένα view. Το άλλο view που θα μπορούσαμε να φτιάξουμε και να είναι δυναμικό κάθε φορά που ανοίγουμε το Excel είναι να μας δίνει την τρέχουσα εβδομάδα. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε πάλι με ένα insert from data model. OK. Και να πούμε ότι φέρε μου την ημερομηνία στις κολόνες αυτή τη φορά. Και φέρε μου το effort και φέρε μου και το employee. Και να πάμε στο date και να πούμε date filters, φέρε μου next week μόνο. Οπότε εδώ έχει ένα span 7 ημερών και μας δείχνει τι effort έχει προγραμματιστεί τέλος πάντων για να δοθεί. Ή τι effort είχε δοθεί στο παρελθόν, αν είναι η προηγούμενη εβδομάδα και ούτω καθεξής. Γιατί εδώ έχει next week, last week, this week, next month, this month, next quarter. Όλα τα levels, όλα τα granularities τα δείχνει εδώ. Ή μπορείς να πεις σε κάποια περίοδο συγκεκριμένη. Ή ένα custom filter. Οπότε, σε αυτή τη μορφή μπορούμε να εκμεταλλευτούμε τα data για να έχουμε αυτές τις προβολές. Τώρα εδώ μπορούμε να μορφοποιήσουμε
τα pivot tables, ό,τι χρώμα θέλουμε, να πάνε σε report, να κάνουμε ό,τι μπορούμε να φανταστούμε με κάποιο pivot chart. Τώρα εδώ πραγματικά ό,τι επιθυμεί ο καθένας μπορεί να διαλέξει, γιατί μπορεί να θέλει να βλέπει κάποια συγκεκριμένη πληροφορία ή να φτιάξει ένα dashboard που να δείχνει αυτό και στο κάτω μέρος να βάλει τα data labels ή πέρα από τα data labels να τα βάλει στο data table από κάτω. Οπότε υπάρχουν πολλές προβολές για να δείξει ο καθένας μια ιστορία που θέλει να πει. Οπότε το αφήνουμε αυτό. Αυτό είναι το πρώτο type που είδαμε στην προηγούμενη άσκηση και το κάναμε λίγο στα γρήγορα εδώ για να δούμε τι ακριβώς γίνεται. Εδώ θυμίζω ότι στο Power Query έχουν χαθεί οι πληροφορίες για τα μηδενικά. Για να το μαζέψουμε αυτό θα πρέπει να πιάσουμε στο Antibody Other Columns, εδώ το έχει κάνει ήδη το λάθος. Θα πρέπει να κάνουμε select όλες τις columns και να πούμε τι δεν είναι 0 και να το αντικαταστήσουμε με τι δεν είναι null για να το καταστήσουμε με 0. Το οποίο γίνεται με το replace values και εδώ γράφαμε, εδώ μου λέει αν θέλω να κάνω insert step, ναι, δεν μας πειράζει, και να γράψω null εδώ και 0 για το replace with. Σε κάθε περίπτωση πάμε πάλι πίσω, δεν θα το κάνουμε αυτό, το είδαμε στην προηγούμενη φορά. Οπότε πάμε τώρα να δούμε το type 2. Στο type 2 έχουμε μια διαφορετική μορφή πίνακα για παρουσιολόγιο. Έχουμε μια μορφή πίνακα που έχουμε σε έργα, με δομικά υλικά, με ομάδες που δεν είναι στάνταρ, τι δουλειές κάνουν. Δηλαδή δεν ξέρουμε όπως πριν ότι ο Γιάννης είναι accountant, ο Γιώργος είναι project manager, η Άννα είναι στις πωλήσεις κτλ. Και ξέρουμε από πριν τι δουλειά παρήγαγε σε αυτές τις 8 ώρες και στις 5 ώρες της κάθε ημέρας. Και έχουμε εργασίες οι οποίες έχουν κάποιο επίπεδο λεπτομέρειας. Οπότε, τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Λέμε ότι η μορφή του πίνακα είναι λίγο διαφορετική και πώς μπορούμε να την διατάξουμε σωστά. Αντί να φτιάχνουμε μια λίστα τέτοια που να γράφει δίπλα σε κάθε μέρα, που βοηθάει βέβαια στο μάτι να την οργανώσει τη δουλειά, γράφει λοιπόν τίτλο, ώρες, περιγραφή κτλ. Όλα σε ένα κελί, που δεν μπορείς να το εκμεταλλευτείς μετά σαν μεταβλητή. Πας και το σπάς σε έναν πίνακα, ο οποίος έχει κάποιες επαναλήψεις, αλλά επαναλήψεις τις οποίες μπορείς να τις κερδίσεις σαν πληροφορία με ένα copy-paste κτλ. Βασικά θα πάρω έτοιμες τις κολόνες γιατί τις έχω ήδη προετοιμάσει για να μην χάνουμε χρόνο. Οι κολόνες λοιπόν είναι αυτές. Τι έχουμε? Έχουμε employee, cost ανά ώρα, details που μπορεί να είναι κάποιο τηλέφωνο, κάποια ειδική μεταχείριση, maximum days, το μήνα κτλ. Μια ημερομηνία, ώρα έναρξης, ώρα λήξης της εργασίας, work description, τι θα κάνει αυτός ο άνθρωπος, duration και cost anά day. Τα τελευταία δύο μάλιστα τα υπολογίζουμε και δυναμικά. Θα πάρω πάλι λίγο τα ονόματα, να τα δανειστώ. Θα κάνουμε ένα paste special τα values μόνο. Ας πούμε ότι cost per hour τώρα θα βάλουμε κάποια dummy data, 10, ας πούμε ότι κάποιοι θα έχουν λίγο παραπάνω, λίγο λιγότερο. Τυχαία τα νούμερα τώρα, απλά για να κάνουμε την άσκηση. Ωραία, κάποια details μπορεί κάποιος να έχει ένα οποιοδήποτε κείμενο, ένας άλλος μπορεί να έχει ένα νούμερο, ένας άλλος καθόλου, ένας άλλος να μας λέει ότι θα πληρωθεί σε 3 δόσεις και ούτω καθεξής. Ωραία, πάμε τώρα στα dates. Άρα, με date, εδώ σε αυτή τη μορφή του πίνακα, θα πρέπει για κάθε μέρα να παράγουμε μία γραμμή. Που σημαίνει ότι αν εγώ ήθελα να κάνω, όπως ήταν η προηγούμενη άσκηση, αυτές εδώ τις ημέρες, για όλους, θα πρέπει να ανοίξω δυστυχώς μία γραμμή για τον καθένα και να έχω πολλαπλάσεις 4 επί όσες είναι οι γραμμές, αντί να εκμεταλλεύομαι μία διάταξη που έχουμε εδώ employees και εκεί ημερομηνίες. Γιατί έχουμε παραπάνω από μία πληροφορία που θέλουμε να περάσουμε στο ίδιο σημείο. Άρα με paste special
θα κάνω values και θα κάνω transpose και εκεί που θα τελειώσουν οι γραμμές θα ξεκινήσω τα υπόλοιπα. Οπότε αυτούς εδώ θα τους αφήσω εκεί και εδώ είναι το... Ας βάλουμε μερικές ώρες ακόμα και θα το φτιάξουμε και αυτό. Οπότε αν πούμε ότι ξεκινάει στις 08:00 8 η ώρα και τελειώνει στις 4 ας πούμε. Άρα εδώ 00, πολύ ωραία. Και ας πούμε ότι κρατάμε τις ίδιες ώρες για όλους για να μειώσουμε το τέτοιο και θα πούμε ένα description τώρα 01 και ας πούμε ότι κάθε μέρα υπάρχει ένα διαφορετικό description και οι άλλοι έχουν τα δικά τους description. Οπότε θα πάρουμε τις 3 μέρες αυτές για να πούμε ότι κάθε μέρα θα δουλεύει και κάποιος άλλος επικουρικά σε σχέση με τον πρώτο, με τον Γιάννη που δουλεύει όλες τις ημέρες. Οπότε πάμε να δούμε τώρα. Τώρα που έχουμε μερικά data μπορούμε να το κάνουμε ένα table δομημένο και να πούμε ότι ξέρεις control sorry γι' αυτό. Πάμε πάλι copy paste. Ωραία. Και εδώ θα πούμε control tab my table has headers και πάμε να υπολογίσουμε το duration. Καλό είναι να σηματοδοτούμε κάπως τις κολόνες που δεν είναι input για να μπορούμε να ξεχωρίζουμε τι πρέπει να καταχωρήσουμε στην επόμενη εγγραφή. Οπότε, εδώ αυτό είναι ώρες για το Excel. Οπότε, εμείς αν θα πάμε να πούμε ότι ποια είναι η διάρκεια είναι τέλος μείον την αρχή, για να βρούμε τη διάρκεια, θα μας βγάλει ένα νούμερο που είναι 8, που ακόμα και αν το κάναμε general, τώρα εδώ ατυχές το παράδειγμα, γιατί αν είχαμε ας πούμε 10 εδώ, μας έδειχνε 2 ώρες και τα λοιπά, αλλά αν αυτά θέλουμε να τα αθροίσουμε, δηλαδή αν εδώ έβαζα το δεξικλικ, πάμε από εδώ, table totals row και έβαζα ένα σύνολο εδώ, θα μας έδειχνε 10 ώρες, που δεν είναι 10 ώρες, 10 ώρες είναι μόνο τα πρώτα 2. Οπότε κάτι δεν αθροίζουμε σωστά, γιατί εδώ πέρα μας τα δείχνει σαν ώρα μέσα στο 24ωρο. Οπότε μας λέει ότι αν διαιρέσουμε 24 θα περίσσευαν 8 ώρες, γιατί το δείχνει σαν time. Οπότε πώς μπορούμε να το βγάλουμε αυτό? Για αρχή το κάνουμε general. Εδώ μας δείχνει ένα δεκαδικό. Τι είναι αυτός ο δεκαδικός? Αν θέλουμε αυτή η διαφορά των ωρών να υπολογιστεί μέσα στην ημέρα, να υπολογιστεί σε ώρες αριθμητικά και να έχουμε ένα νούμερο να μας λέει 8 ώρες σύνολο, να τα πιάσουμε αυτά και να πούμε ότι αυτό, ξέρεις, η διαφορά τους πρέπει να πολλαπλασιαστεί επί 24 ώρες που έχει η ημέρα. Εδώ ξαναλάζει το format και θα πάμε σε number. Άρα 2 ώρες για το 8 με 10, 8 ώρες κτλ. Και αν θα φέρουμε το sum τώρα και αλλάξουμε και εδώ το formatting σε number, πολύ ωραία, 106 ώρες. Ωραία. Τώρα με αυτό, για να μπορέσουμε να το εκμεταλλευτούμε σε έναν άλλο πίνακα, θα πιάσουμε ας πούμε εδώ την εγγραφή που θέλαμε να φτιάξουμε για τον Γιάννη, θα πιάσουμε τα πρώτα κελιά και θα πούμε copy. Έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Οπότε πάμε να υπολογίσουμε και το κόστος ανά ημέρα. Το κόστος ανά ημέρα θα είναι κόστος ανά ώρα επί το duration. Οπότε θα το βάλουμε 2 επί τις ώρες. Το βάζουμε στο πρώτο κελί και είναι έτοιμο και για τα υπόλοιπα. Και εδώ αντί για account μπορούμε να βάλουμε sum και να πούμε ότι μας τύχησε αυτή η ομάδα για αυτές τις ημέρες 1.300 ευρώ, ό,τι είναι αυτό. Τώρα, αν αυτό θέλαμε να το δούμε σε μια λογική και να φτιάξουμε τους ίδιους πίνακες που είχαμε φτιάξει εδώ, δεν χρειάζεται να το περάσουμε από το data model, μπορούμε να πάμε απευθείας από τον πίνακα και να πούμε insert
pivot table από αυτό το table range στο existing worksheet για να το δούμε από κάτω και βάζουμε αυτό εδώ το κελί, ok, και θα πούμε τι θέλουμε, φέρε μας τους employee. Εδώ μας φέρνει μια unique list από τα ονόματα. Ωραία, φέρε μου τα dates. Μου φέρνει τα dates. Εδώ δεν μου τα έχει γκρουπάρει. Τα γκρουπάρουμε πάλι και μας λέει δεν μπορώ να κάνω αυτό το selection. Γιατί εδώ πέρα αυτά τα dates δεν έχουν οριστεί σαν dates. Άρα θα κάνουμε πρώτα dates, τα οποία δεν τα αναγνωρίζει, οπότε ο λόγος που δεν τα αναγνωρίζει ήταν γιατί τα φέραμε copy-paste λογικά. Άρα πάμε στο text to columns, delimit, το έχουμε ξαναδεί και αυτό, next, date είναι ημέρες, μήνας, έτος. Πατάμε να finish, τώρα είναι date. Αν θα ανοίξουμε και μια καινούργια γραμμή με tab, θα μπορούσαμε να πάρουμε την επόμενη μέρα. Ωραία, το καταλαβαίνει. Άρα εδώ insert pivot table σε existing worksheet, εδώ, ok, ξεκινώντας με το date, group και τώρα αναγνωρίζει την ημερομηνία. Συμβαίνουν αυτά κάποιες φορές. Years και εδώ μπορούμε να πάμε με employee και να κάνουμε όπως ήταν η λογική εδώ, πάνω τα ονόματα, κάτω ημερομηνίες. Άρα employee εδώ, θα βάλουμε και το actual date εκεί και θα βάλουμε και τις ώρες. Το duration είναι για εμάς οι ώρες, άθροισμα το duration, και εδώ μπορούμε να πούμε και πόσες ημέρες εργάστηκε αυτός ο συνάδελφος, γιατί μπορεί να έχουμε βάλει και γραμμές για ρεπό κτλ. Οπότε για να φέρουμε το πόσες ημέρες εργάστηκε, κάνουμε το μοναδικό στοιχείο στην εγγραφή μας που είναι το date, άρα count of date, και μας τα φέρνει δίπλα-δίπλα. Τώρα εδώ, επειδή επεκτείνεται πολύ ο πίνακας, θα μπορούσαμε να πιάσουμε τα ονόματα και να κάνουμε ένα rotation προς τα επάνω και όλο τον πίνακα να τον κάνουμε ένα Ctrl X και να πάμε δίπλα, Ctrl V, και να πούμε, ξέρεις κάτι, θέλουμε να διώξεις αυτό με ένα κενό και φέρτα μου όσο πιο κοντά γίνεται. Άρα εδώ έχουμε μια εικόνα, ποιοι είναι οι υπαλλήλοι μας και για να μην κάνει expand, ποιοι είναι οι υπαλλήλοι μας εδώ και τα σύνολά τους σε ημέρες. Σε μια μέρα δούλεψε 8 ώρες και ούτω καθεξής. Οπότε έχουμε την πρώτη εικόνα, τι άλλο θέλουμε. Αν θέλαμε να φέρουμε rows, να έχουμε τα ονόματα και τις ημερομηνίες, πάλι γίνεται πάρα πολύ εύκολα. Θα χρησιμοποιήσω τον ίδιο πίνακα, θα φέρουμε τα ονόματα εδώ, θα πάμε τις ημερομηνίες στην άλλη μεριά και μας δείχνει σε κάθε ημερομηνία. Τώρα στην ημερομηνία δεν χρειάζεται το count the date, μπορούμε να το κάνουμε πιο απλό. Κάνουμε ένα rotate text up, μπορούμε να το μικρύνουμε χεράτα εδώ και να έχουμε πάλι μια ίδια λογική. Αυτό έχει παραμείνει από το προηγούμενο φιλτράρισμα. Μπορούμε να πιάσουμε το alignment εδώ και να το επαναφέρουμε. Ok. Και έχουμε μια παρόμοια λογική με αυτό. Grand totals πάλι, insert, pivot chart και μπορούμε να δείξουμε ό,τι άλλο θέλουμε να δείξουμε εδώ. Εδώ επειδή βάλαμε στα περισσότερα 8 ώρες, δεν υπάρχει μεγάλη διαφοροποίηση. Βλέπουμε το 2, 8 ώρες. Αυτά είναι. Οπότε αυτοί είναι οι δύο τρόποι με τους οποίους μπορούμε να δούμε ένα παρουσιολόγιο. Όταν έχει παραπάνω details και ώρες κτλ. Μπορούμε να το ελέγξουμε από εδώ. Το μειονέκτημα είναι ότι θα πρέπει να επαναλαμβάνουμε τις εγγραφές για κάθε στοιχείο. Εδώ είναι το πιο κοινό που βρίσκουμε, που ξέρουμε τα καθήκοντα του καθενός. Τώρα, αν θέλαμε να έχουμε μια τέτοια μορφή και στο ίδιο κελί, εδώ που έχει το 3, να βάλουμε όλη την πληροφορία με ένα συγκεκριμένο τρόπο διαχωρισμού, δηλαδή να βάζουμε πρώτα τις ώρες, να βάζουμε ένα ερωτηματικό
ώρες, description κτλ. Και τα βάζουμε πάντα με την ίδια σειρά, που είναι πολύ δύσκολο να το πετύχει στο manual entry, τότε θα μπορούσαμε να το φορτώσουμε αυτό στο Power Query και να μας φτιάξει τέτοιους πίνακες, επανάληψης κτλ. Που να μπορούν να τροφοδοτήσουν ένα pivot table. Ένα pivot table θέλει τέτοιας μορφής πίνακα για να μπορέσει να δουλέψει. Οπότε αυτά είναι όλα. Γράψτε μου στα σχόλια πιθανές ιδέες ή τι άλλα μέσα χρησιμοποιείτε για να κρατάτε τα παρουσιολόγια σας και τις λεπτομέρειες και τα λέμε στο επόμενο.